3 χρόνων, αυτά που αποκόμισα από το Ταεκβοντό είναι η δυναμική του, η αυτοσυγκέντρωση του, ο δυναμισμός του, η ομαδικότητα που παρέχει ανάμεσα στα σύνολα αυτά, τα οποία με βοηθούν τόσο στην προσωπική μου όσο και στην επαγγελματική μου ζωή και δεν με αφήνουν ποτέ να φυσικάζω. Ασχολούμαι με το Ταεκβοντό εδώ και 5 χρόνια. Έρχομαι μαζί με τους 3 μου γιους, 16, 14 και 1 χρόνο. Όταν εγγράφτηκα ήταν επί δοκιμαστικής βάσης. Διαπίστωσα ότι από τα πρώτα 2-3 μαθήματα ήταν κάτι που με έκφραζε, μου άρεσε και στο τέλος το αγάπησα. Κάποιος που ασχολείται με το παραδοσιακό Ταεκβοντό αποκομίζει πολλά θετικά, όπως ευελιξία, ευπληγησία, αντοχή, ταχύτητα, αυτοσυγκέντρωση. Εντάξει, γενικά παρέχει πολλά καλά, υπάρχει πολλή γυμναστική. Να μην ξεχνούμε τις άπειρες τεχνικές που παρέχει το Ταεκβοντό, το παραδοσιακό. Αυτά για να επιτευχθούν χρειάζεται σκληρή δουλειά και ζήλο από τον μαθητή, αλλά και καλή δουλειά από τον δάσκαλο. Το παραδοσιακό Ταεκβοντό είναι η κορεάτικη πολεμική τέχνη της αυτάμυνας, η οποία προσφέρει εκκίνηση τόσο για το σώμα όσο και για το πνεύμα. Αυτά προσφέρονται μέσα από τη σκληρή δουλειά, το σεβασμό, την πειθαρχία που οφείλει να έχει ο κάθε μαθητής ή ο κάθε δάσκαλος. Εδώ στη σχολή μας, στη Λεωφόρο Ομονίας, μέσα από την εκπαίδευση, μέσα από την προπόνηση, θα μπορέσει κάποιος να βρει ισορροπίες στον εαυτό του. Λειτουργούν τμήματα πρωινά, απογευματινά, βραδινά, για εργαζόμενους, για παιδιά, για έφηβους, για όλες τις ηλικίες. Μπορεί κάποιος σε ένα ασφαλές περιβάλλον να έρθει να δοκιμάσει αυτό που διδάσκουμε εμείς, το παραδοσιακό Ταεκβοντό.